Παίζεις στοίχημα κάθε μέρα? Τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα και δεν θα σου αρέσει αυτό που θα ακούσεις. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί θα σου δείξω πόσα χρήματα έχεις ήδη χάσει, χωρίς να το ξέρεις κιόλας. Ο μέσος παίκτης στην Ελλάδα δαπανά περίπου 150 ευρώ το μήνα σε στοιχήματα και μόνο. Αυτό είναι 1.800 ευρώ το χρόνο. Και η απόδοση, στατιστικά, ο παίκτης χάνει μακροπρόθεσμα το 85 με 90% αυτών που βάζει. Το καζίνο πάλι δεν χάνει ποτέ. Αυτό δεν είναι γνώμη. Είναι απλά μαθηματικά. Τώρα, οι εταιρείες τζόγου δεν σχεδίασαν τυχαία τις εφαρμογές τους. Τα free bet, οι ειδοποιήσεις, το live betting, όλα αυτά είναι σχεδιασμένα από ψυχολόγους για να μην σταματάς ποτέ. Και οι αγαπημένοι σου αθλητές και παρουσιαστές αμείβονται για να σε πείσουν ότι ο τζόγος είναι απλώς διασκέδαση. Μάντεψε. Δεν είναι διασκέδαση απλώς. Θυμάσαι τα 1.800 ευρώ το χρόνο? Ας δούμε τι θα γινόταν αυτά τα χρήματα αν τα επένδυες. 1.800 ευρώ το χρόνο, επενδυμένα στο χρηματιστήριο, με 8% απόδοση κατά μέσο όρο πάλι έτσι, σε 20 χρόνια γίνονται περίπου 90.000 ευρώ. Ο μέσος παίκτης την ίδια περίοδο έχει χάσει 30.000 ευρώ. Η διαφορά σχεδόν 120.000 ευρώ. Ακούς το ποσό? 120.000 ευρώ. Βέβαια, σε έχουν πείσει ότι εσύ είσαι διαφορετικός, ότι εσύ καταλαβαίνεις το παιχνίδι, ότι αυτή τη φορά θα κερδίσεις. Αυτό ακριβώς θέλουν να πιστεύεις. Οι εταιρείες τζόγου δεν φοβούνται τον παίκτη που κερδίζει για να τους πάρει τα λεφτά. Φοβούνται τον παίκτη που σταματάει. Κοιτάξτε, δεν κρίνω κανέναν που στοιχηματίζει, αλλά αξίζει να γνωρίζεις ότι κάθε φορά που ανοίγεις την εφαρμογή σου, κάποιος άλλος μετράει τα κέρδη του. Και αυτός δεν είσαι εσύ. Διαφωνείς? Γράψε μου κάτω στα σχόλια. Τώρα, άμα έφτασες μέχρι εδώ, σε ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σου. Άμα θέλεις, κάνε ένα like και ένα subscribe και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο Super Greekonomics.